Άσε με ρε Πέτρο να πω αυτό που έχω να πω. Έχεις άλλα 70 δευτερόλεπτα. Δεν το ξέρω, είμαι έτοιμος λοιπόν. Θα κάνω άλλη μια προσπάθεια. Όλο το βράδυ Μπλέικ διάβαζε χτες. Θα κάνω άλλη μια. Ενώ εγώ Μπλεκ. Να, αυτή την Ελλάδα πρέπει να αλλάξουμε. Σταύρο, αυτή την Ελλάδα πρέπει να αλλάξουμε και που την αναγνωρίζω και σε μένα και στους φίλους μου. Δηλαδή την Ελλάδα όπου μαζευόμαστε 3 Έλληνες και δεν μπορεί να γίνει μια δομημένη κουβέντα. Αυτή η Ελλάδα πρέπει να φύγει. Πρέπει να πάει παρακάτω. Καταλαβαίνω ότι δεν πρέπει να επιτρέψουμε εμείς, οι πολίτες, οι Έλληνες γενικά, ο θυμός να γίνει παγίδα που θα πέσουμε μέσα και θα σβήσει οποιαδήποτε λογική. Ο πατέρας μου που είναι συνταξιούχος, είναι συνταξιούχος εργάτης και μένει σε ένα μικρό χωριό στον Εύρο. Κάθε φορά που πηγαίνω στο χωριό, δεν ανέχομαι να βλέπω το φόβο στα μάτια του αν θα πάρει σύνταξη ή όχι. Ξέρετε τι είναι να βλέπεις έναν άνθρωπο 83 χρονών, να περιμένει μια σύνταξη, να περιμένει το γιο του από την Αθήνα που είναι γνωστός ηθοποιός και να μπαίνω στο χωριό, να μπαίνω στο σπίτι και να καθόμαστε χειμώνα και τη μασίνα και να με κοιτάει και να μου λέει τι θα γίνει, θα πάρει ξαναπάρω σύνταξη. Δεν το μπορώ αυτό πράγμα. Η κρίση στα κινέζικα γράφεται με 2 ιδεογράμματα. Το ένα ιδεόγραμμα σημαίνει κίνδυνος. Το άλλο ιδεόγραμμα σημαίνει ευκαιρία. Θέλουμε ως ξεκούραστοι άνθρωποι από την πολιτική να μπούμε μέσα σε ένα κοινοβούλιο που θα το κάνουμε να μην είναι ένα κοινοβούλιο που να δεις την εντύπωση ότι εδρεύει στον πλανήτη Άρη, στον πλανήτη Κρόνο, ότι εδρεύει εδώ στο Σύνταγμα. Αυτό λοιπόν είναι αυτό που νομίζω που εμείς μπορούμε να κάνουμε. Να φέρουμε τη φωνή της καθημερινότητας μέσα στη Βουλή. Ο Αντώνης Σαμαράς για μένα είναι ένας άνθρωπος, ένα υπόδειγμα επιβίωσης. Δηλαδή, ένας άνθρωπος έχει 2 τρομερές αρετές που τις έχουν στρατηγεί της υπομονής και της παρατηρητικότητας. Είναι ένας άνθρωπος που έχει αποδείξει ότι μπορεί να πιλοτάρει πρώτα τον εαυτό του, γιατί ένας ηγέτης είναι αυτός που μπορεί πρώτα να πιλοτάρει τον εαυτό του, να ηγεί το εαυτό του και κατόπιν μπορεί να ηγηθεί μέσω ολόκληρης χώρας. Καταρχήν, είναι πολύ ωραίο που σήμερα έγινε μια συζήτηση τέτοιου επίπεδου, πολιτισμένη, όπου ο ένας δεν διέκοπτε τον άλλον. Και στους τηλεθεατές άρεσε αυτό. Άρα αυτό είναι μια ένδειξη ότι οι Έλληνες και μπορούμε να αλλάξουμε και θα πάμε παρακάτω. Με όποιο κόστος και να είναι αυτό. Διότι η ψυχή του Έλληνα δεν θα χρεοκοπήσει ποτέ.